Ευχαριστώ πάρα πολύ τους οργανωτές για την πρόσκληση που μου απίθυναν. Την δέχτηκα με πολύ μεγάλη ευχαρίστηση και περηφάνεια. Και μιλώντας για περηφάνεια, αν μου επιτρέψετε να αρχίσω με μια λέξη που έμαθα πρόσφατα, και ενώ πρόσφατα πριν μια εβδομάδα, 10 μέρες, βρισκόμουν σε ένα χώρο κάποιου φίλου και εκεί εισήλθε ένας κύριος και μόλις τον είδα, λέω, εσύ πρέπει να είσαι πόντιος, του λέω, γιατί φαίνεσαι από 1000 μίλια μακριά. Και μου λέει αυτός, εγώ, και εφόσον είσαι πόντιος, του λέω, είσαι Βέρος Έλληνας. Εγώ, μου λέει, δεν είμαι Βέρος Έλληνας, είμαι Τραντέλληνας. Και του λέω, δηλαδή, μου λέει, είμαι 30 φορές Έλληνας. Και διαπίστωσα σε αυτόν τον άνθρωπο δύο πράγματα που βρίσκονται σε έλλειψη τον τελευταίο καιρό στη χώρα μας, την αξιοπρέπεια και την περηφάνεια. Και θέλω να σας πω ότι χωρίς αξιοπρέπεια και περηφάνεια δεν υπάρχει ελευθερία. Η αξιοπρέπεια και η περηφάνεια είναι αξίες πολύ ευρύτερες της έννοιας της ελευθερίας. Διότι είναι με την αξιοπρέπεια και την περηφάνεια που παράγεται το αγαθό της ελευθερίας. Γιατί μπορεί να σε έχουν κλεισμένο μέσα στο κελί, μπορεί να σε σκοτώνουν, μπορεί να σε βασανίζουν, αλλά τι είναι που ζητούν? Είναι να πέσεις μπρούμουτα, είναι να χάσεις την αξιοπρέπειά σου. Διότι εάν την χάσεις, ξέρουν ότι δεν θα μπορείς να παράξεις την ελευθερία στο αργότερα. Και αυτό σχετίζεται και με όλα αυτά που συμβαίνουν σήμερα στη χώρα μας, τα οποία πρέπει να μας προκαλούν θλίψη και για τα οποία πρέπει να αντιδράσουμε. Έχοντας πει αυτά, λοιπόν, σαν εισαγωγικά, θέλω να μιλήσω επί της θεματικής που ανέλαβα να σας παρουσιάσω. Όλη η τουρκική προπαγάνδα, η κρατική υμνή αναφορικά με τις γενοκτονικές πολιτικές των Νεοτούρκων και των Κεμαλιστών και Ισλαμιστών επιγόνων τους, εδράζεται σε ορισμένες βασικές αρχές, οι οποίες όχι τυχαία αποτελούν κληρονομιά των πρακτικών δεσποτικών, ολοκληρωτικών και φασιστικών καθεστώτων ή αντλούν και προέρχονται από μαφιόζικες πρακτικές και τεχνικές του μάρκετινγκ και της διαφήμισης. Και κρατήστε τη λέξη μαφιόζικες, διότι έχει σημασία γιατί την χρησιμοποιώ. Παράλληλα και ταυτόχρονα, οι αρχές αυτές και πρακτικές αποτελούν τον πυρήνα της σύγχρονης προπαγάνδας και παραπληροφόρησης για μια σειρά από ανασυναφή γεγονότα και πράγματα. Πρέπει να ξέρετε ότι πλέον η προπαγάνδα και η παραπληροφόρηση καλύπτει όλο το φάσμα των δραστηριοτήτων μας. Και είναι ένα τρομακτικό εργαλείο που οδηγέτηση στη σκέψη μας. Αυτό ανοίγει ένα πολύ άλλο μεγάλο στρατηγικό κεφάλαιο που έχει να κάνει και με τον ψυχροπόλεμο και όλα αυτά τα πράγματα, αλλά ξεφεύγουμε λίγο, αλλά είναι άμεσα διασυνδεδεμένα. Έλεγα λοιπόν, σχετίζονται και με αυτά που συμβαίνουν σήμερα στην καθημερινή μας ζωή και θέλω να σας δώσω ένα παράδειγμα. Πολύ εκπληκτικό, το οποίο μπορεί να το διασυνδέσετε με πολλά άλλα πράγματα. Στην Αμερική, τα τελευταία 10 χρόνια, μια εταιρεία άρχισε μια καμπάνια για να πείσει το αμερικανικό κοινό να κάνει τι? Να πάρει ένα παράγωγο που παρήγαγαν αυτοί, τη λεγόμενη λιματολάσπη. Που ουσιαστικά η λιματολάσπη είναι ένα τοξικό απόβλητο που παράγεται από διάφορες δραστηριότητες. Και προσπαθούσαν αυτό το τοξικό απόβλητο που έπρεπε να περάσει από επεξεργασία κλπ.
να το παρουσιάσουν ως ένα κατεξοχήν λίπασμα για τον πλουτισμό της γης και για την παραγωγή καταναλωτικών αγαθών αλφα ποιότητας. Αυτό στα αγγλικά, για όσους γνωρίζουν, είναι το λεγόμενο sludge, η λιματολάσπη. Και πού νομίζετε στόχευσαν μέσα στην ευρύτερη στρατηγική της, πού στόχευσαν? Άρχιζαν μια καμπάνια να αλλάξει η ερμηνεία της λέξης slash στο ένα από τα μεγαλύτερα αμερικανικά λεξικά, το Webster Dictionary, να αλλάξει τον όρο που έλεγε εκεί το λεξικό ότι αυτό είναι τοξικό απόβλητο, και πρέπει να σας πω ότι μέσα σε μια δεκαετία που άρχισε η καμπάνια κατάφεραν να αλλάξουν τον ορισμό της λέξης sludge μέσα στο λεξικό Webster. Και αν πάτε σήμερα στο λεξικό Webster δεν θα βρείτε ότι το sludge είναι τοξικό απόβλητο που παράγει καρκινογενές και όλα αυτά τα πράγματα, θα δείτε μια πιο αθώα ερμηνεία της λέξης. Η προπαγάνδα και οι διάφορες εκφάνσεις της, όσο λεπτεπίλεπτες και αν είναι, δεν έχουν απεριόριστες δυνατότητες να διαμορφώσουν και να κατασκευάσουν την κοινή γνώμη και να κερδίσουν το ζητούμενο που είναι το ηθικό πεδίο της μάχης. Γιατί? Διότι η προπαγάνδα περιορίζεται από τα γεγονότα. Αν δεν συμμορφώνεται με τα γεγονότα, η προπαγάνδα αργά ή γρήγορα θα αποκαλυφθεί. Ο άνθρωπος είτε ως άτομο ή ως μάζα δεν μπορεί να χειραγωγείται επαόριστο. Εδώ θυμόμαστε την πάντοτε επίκαιρη ρίση του Αμερικανού Προέδρου Λίνκον. Είχε πει σε δική μου μετάφραση, αλλά στα αγγλικά που δείτε πολύ καλύτερα, μπορείς, λέει, να κοροϊδεύεις μέρος του λαού μερικές φορές. Μπορείς ακόμα να κοροϊδεύεις ολόκληρο το λαό μερικές φορές. Αλλά δεν μπορείς να κοροϊδεύεις ολόκληρο το λαό πάντοτε. Στο βαθμό που η προπαγάνδα διαστρεβλώνει και ερμηνεύει τα γεγονότα με στόχο την εξυπηρέτηση κάποιου συγκεκριμένου σκοπού, εμπεριέχει πάντοτε ένα αυτοκαταστροφικό στοιχείο. Αυτό της αποκάλυψης της αλήθειας. Αξίζει εδώ να αναφερθούν δύο παραδείγματα. Το ένα το έζησα εγώ σαν σύμβουλος τύπου της Κυπριακής Τελωνίας τη δεκαετία του 80 στην Ουάσιγκτον. Όχι απλώς το έζησα, το πολέμησα. Το 1985 ο Τούρκος πρέσβης στη Ουάσιγκτον, Σουκρού Ελεκτάτ, που για κάποιους από εσάς το όνομα πρέπει να είναι πολύ οικείο, Σουκρού Ελεκτάτ, εξασφάλισε τις υπογραφές 69 Αμερικανών καθηγητών ιστορίας, οι οποίοι αμφισβητούσαν την πραγματικότητα της αρμενικής γενοκτονίας. Και όταν μιλάμε για το 85, μιλάμε για τα 75 χρόνια της αρμενικής γενοκτονίας, και θα επανέλθω διότι σε 2 χρόνια έχουμε τα 100 χρόνια της αρμενικής γενοκτονίας, των γενοκτονιών, διότι μιλάμε πλέον σε ευρύτερο κανόνα. Λοιπόν, εξασφάλισε αυτά τα ονόματα σε μια πληρωμένη διαφήμιση. Αυτό τεκμηριώθηκε εκ των υστέρων και μάλιστα τεκμηριώθηκε, πρέπει να σας πω, από Αμερικανούς επιστήμονες, η πλειοψηφία των οποίων ήταν αρμενικής καταγωγής. Τα ονόματα λοιπόν αυτά δημοσιοποιήθηκαν σε πληρωμένη διαφήμιση και εμφανίστηκαν τον Μάιο του 1985 στις εφημερίδες New York Times και Washington Post, τις δύο πιο σημαντικές αμερικανικές εφημερίδες. Κάνουμε ένα άλμα από το 1985 στο 2000. Το 2000 ο κύριος Ελεκτάτ, ο οποίος είχε στο διάστημα αφιπηρετήσει, επέστρεψε στην Τουρκία και εκλέγει στη Μεγάλη Τουρκική Εθνοσυνέλευση, παραπονέθηκε σε ενυπόγραφο άρθρο στον τουρκικό τύπο, λέγοντας το εξής, που αυτό πάει να υποστηρίξει και αυτό που έλεγε ο πρόεδρος των Κοντήρων εδώ πέρα, ότι σήμερα η Τουρκία δεν θα μπορούσε να εξασφαλίσει παρά μόνο μία υπογραφή από τις 69, αν πήγαινε πίσω να τους πει ξαναυπογράψετε, ούτε ένας από τους 60, παρά μόνο ένας. Και για όσους γνωρίζουν τα πράγματα, αυτός είναι ο κύριος Τζάστιν Μακχάρθι, καθηγητής στο Πανεπιστήμιο του Κεντάκη. Γιατί? Διότι στο μεσοδιάστημα έγινε μια πολύ σοβαρή δουλειά και αποκαλύφθηκε η αλήθεια.
Και η προπαγάνδα κατέρευσε. Αυτό έχω πει προηγουμένως. Ότι όσο καλή και να είναι η προπαγάνδα, σε κάποια φάση θα συγκρουστεί με την πραγματικότητα. Και η πραγματικότητα είναι η αλήθεια. Και γι' αυτό τρέχω λίγο σε αυτά που θέλω να πω. Ότι είναι πολύ σημαντική η αξιοπιστία του ερευνητή. Εγώ τώρα ξεφεύγω ακόμα λίγο. Είδα έναν καθηγητή, έναν δάσκαλο στο πανεπιστήμιο, πολύ μεγάλη εμβέλεια, εβραϊκή καταγωγή. Μια μέρα που με πράξε στο γραφείο του και μου λέει, η Μάρια μου λέει, κάνεις καλή δουλειά και θα προσπαθήσεις, μου λέει, αυτά που λες να τα γράψεις, να τα δημοσιεύσεις κάπου. Το κοίταξα παράξενα, έτσι λίγο, και του λέω, δάσκαλε, του λέω, εγώ με το όνομα Ευρυδιάδης, πού θα δημοσιεύσω στην Αμερικανική Κοντή. My boy, μου λέει, και έτσι μας λέγανε, με τα ονόματά μας. Ήτανε πρόσφυγας ο άνθρωπος από τη Γερμανία. Κάποιοι από εμάς, λέει, αλλάξαν τα ονόματά τους. Άλλοι δεν τα άλλαξαν, λέει. Αλλά τώρα μας παρακαλάνε, μου λέει, με τα ονόματα να τα γράφουμε. Διότι κάνουμε καλή δουλειά. Κάνουμε καλή τεκμηρίωση. Δεν μπορεί κανένα να έρθει να μας πιάσει το πόδι. Όταν κάνεις καλή δουλειά, κάνεις τεκμηρίωση, ξεπετάγεται η αξιοπιστία σου και ας έχεις όνομα αυτοκινητόδρομο όπως το δικό μου, ή τα ελληνικά ή τα αρμενικά, άμα η καλή δουλειά μετά θα σου το δημοσιεύσουν. Λοιπόν, το άλλο παράδειγμα που ήθελα να αναφερθώ είναι κάτι που έγινε πριν περίπου 2-3 χρόνια, αν δεν κάνω λάθος. Μπορεί να με διορθώσουν οι φίλοι μας αρμενικής καταγωγής εδώ πέρα. Το γνωστό εβδομαδιαίο περιοδικό Time Magazine απολογήθηκε παγκόσμια στην αρμενική κοινότητα, γιατί ένα χρόνο ή 2 χρόνια πριν, τις ημερομηνίες δεν τις θυμάμαι, αλλά πριν περίπου 5-6 χρόνια γίνει αυτό, απολογήθηκε στην αρμενική κοινότητα ότι δημοσίευσε πληρωμένη διαφήμιση, η οποία την έβαλα και σε CD, στο Time Magazine και στο περιοδικό και σε CD, που αμφισβητούσε την αρμενική γενοκτονία, και στην απολογία του περιοδικού Time Magazine σημείωνε ότι παραπλανήθηκε από Τούρκους διαφημιστές. Γιατί αποκαλύφθηκε η αλήθεια. Λοιπόν, αυτή η διαδικασία αποτελεί την αχίλιο πτέρνα της σημερινής τουρκικής προπαγάνδας αναφορικά με τις γενοκτονικές σφαγές της Μικράς Ασίας που έλαβαν μέρος τον 19ο και 20ο αιώνα. Συνεχίζω από εκεί που άρχισα. Ποιες είναι οι προσφυλείς αρχές και πρακτικές της τουρκικής προπαγάνδας. Μπορούμε να τις συνοψίσουμε ως εξής. Δεν παραδέχομαι τίποτα, διαψεύδουμε τα πάντα και βγαίνουμε σε μετοπική επίθεση. Η πρακτική αυτή δεν υπήρξε προσφυλής μόνο στο κεμαλικό καθεστώς, αλλά και στα ολοκληρωτικά και φασιστικά καθεστώτα, τα οποία όχι τυχαία εμφανίζονται στη διεθνή σκηνή σχεδόν ταυτόχρονα με το κεμαλικό. Από τότε μέχρι σήμερα διαπιστώνεται μια διαχρονική στρατηγική του τουρκικού καθεστώτος αναφορικά με τις γενοκτονικές σφαγές. Αυτή είναι η εξαφάνιση όχι μόνο των τεκμηρίων του εγκλήματος, αλλά και της μνήμης του. Και είναι εδώ που επανέρχομαι σε αυτόν τον όρο της μαφίας που αναφέρθηκα προηγούμενα. Η στρατηγική αυτή είναι πανομοιότυπη με αυτή της μαφίας, η οποία επιδιώκοντας το τέλειο έγκλημα δεν πρέπει να εξαφανίσει μόνο το σώμα του θύματος, αλλά και τη θύμησή του. Και γι' αυτό μετά από δολοφονηθεί κάποιος και τσιμεντωθεί ή εξαφανιστεί το σώμα, κανείς δεν απαγορεύεται να μιλάει για τον άνθρωπο αυτό. Οπότε εξαφανίζεται και η μνήμη του και η θύμησή του. Είναι ως εάν να μην υπήρχε. Η Τουρκία είναι σήμερα μια μεγάλη και ισχυρή χώρα. Έχει ταυτόχρονα και ισχυρούς συμμάχους. Περιορίζομαι σε δύο, την κυβέρνηση των ΗΠΑ και την κυβέρνηση του Ισραήλ, αν και για την κυβέρνηση του Ισραήλ βάζουμε σήμερα ένα μεγάλο αστερίσκο και αν θέλετε να το συζητήσουμε αργότερα. Η μέχρι στιγμή επιτυχία των τουρκικών καθεστώτων να διαψεύδουν τα γεγονότα και να αρνούνται ευθύνη για τις γενοκτονικές σφαγές είναι συνάρτηση της ισχύως
της ισχύως της Τουρκίας και των συμμαχιών της, κυρίως των ΗΠΑ και του Ισραήλ. Δεν είναι υπερβολή να ισχυριστεί κανείς ότι χωρίς την αρρωγή και στήριξη των κυβερνήσεων των ΗΠΑ και του Ισραήλ, η Τουρκία δεν θα είχε προπολού χάσει τον πόλεμο. Αν και νομίζω στο ζήτημα αυτό τον έχει χάσει τον πόλεμο, μόνο που δεν παρετείται. Ενώ στο θέμα της αναγνώρισης, όπως λέχθηκε προηγουμένως. Η όποια λοιπόν στρατηγική για ανάδειξη της γενοκτονίας των Ποντίων, των Ασσυρίων και των Αρμενίων ως διεθνές πρόβλημα θα πρέπει να στοχεύει και τις κυβερνήσεις των δύο αυτών κρατών. Γι' αυτό και οι Πόντιοι και οι Ασσύριοι έχουν πολλά να μάθουν από την εμπειρία και τους αγώνες των Αρμενίων, των οποίων οι μακρόχρονες προσπάθειες έχουν φτάσει στην επιτυχία ή είναι στα πρόθυρα της επιτυχίας. Και την περίοδο αυτή το κέντρο δράσης των αρμενικών οργανώσεων εντοπίζεται σε όλα τα μήκη και πλάτη του κόσμου, αλλά κυρίως σε δύο πρωτεύουσες, την Ουάσιγκτον και την Ιερουσαλήμ, το Τελαβίβ. Και οι Πόντιοι και οι Ασσύριοι έχουν να διαλύσουν πολύ μεγάλο δρόμο προς αυτή την κατεύθυνση, αρκετό δρόμο, και νομίζω το παράδειγμα της αρμενικής διασποράς είναι ένα παράδειγμα που θα μπορούσαν να ακολουθήσουν. Ανεξάρτητα, εγώ έχω να καταθέσω και κάποιες συζητήσεις επί του θέματος αυτού, οι οποίες τις συνοψίζω σε 5 παρατηρήσεις. Η πρώτη παρατήρηση είναι ότι πρέπει να καταλάβουμε όλοι μας, και νομίζω το καταλαβαίνουμε γιατί το βιώνουμε εδώ πέρα στο πετσί μας στην Ελλάδα και αλλού, ότι ο κόσμος αλλάζει πολύ γρήγορα, αλλάζουν οι όροι του παιχνιδιού. Αυτό γίνεται σε πολλά επίπεδα. Οι ισχυροί αλλάζουν συνεχώς τους κανόνες, μετακινούν τα κόλπος που λέμε, και αυτό μας δημιουργά στους υπόλοιπους εμάς ένα πολύ μεγάλο πλεονέκτημα. Πρέπει πρώτα απ' όλα να κατανοήσουμε το παιχνίδι που παίζεται. Δηλαδή τι διακυβεύεται στον κόσμο και σε διεθνές και σε περιφερειακό επίπεδο. Λέω σαν παράδειγμα, αν κατανοήσουμε τι διακυβεύεται στη Συρία σήμερα, στο γεωπολιτικό παιχνίδι, θα καταλάβουμε πάρα πολλά πράγματα. Και μπορούμε να το κατανοήσουμε. Έχουμε κόσμο, έχουμε μελετητές, έχουμε αναλυτές που μπορούν να καταλάβουν τι γίνεται. Και αν μεταφερθούμε από το γεωπολιτικό να πάμε στο οικονομικό. Έχουμε τις δυνατότητες. Πρώτα λοιπόν να κατανοήσουμε το παιχνίδι και τους όποιους κανόνες του παιχνιδιού, και μετά πρέπει να κάνουμε και κάτι άλλο, και εδώ είναι η υπέρβαση. Πρέπει να χρησιμοποιήσουμε τα εργαλεία των ισχυρών εναντίον τους. Και οι Ασιάτες αυτό το ονομάζουν Jiu-Jitsu. Δηλαδή χρησιμοποιείς τη δύναμη του αντιπάλου σου για να τον ρίξεις κάτω. Για να τον αντιμετωπίσεις. Για πάρα πολλές δεκαετίες ο ελληνισμός, και νομίζω και οι άλλοι λαοί που παρευρίσκονται εδώ πέρα εκπροσωπήτων, έχουν ξοδέψει πάρα πολύ κόπο, μόχθο, προσπαθώντας να κάνουμε ειδικά εμείς εδώ στην Ελλάδα σύμμαχο μας σε αυτούς τους αγώνες στο ελληνικό κράτος. Εδώ πέρα εγώ είμαι τελείως αρνητικός σε αυτό το θέμα. Δεν γνωρίζω αν σε κάποιες φάσεις το ελληνικό κράτος υπήρξε αρρωγός και σύμμαχος. Και προηγουμένως αναφέρθηκε ο εκπρόσωπος της νεολαίας εδώ πέρα για το γεγονός ότι η Ελληνική Βουλή κρατάει στα αρχεία της και δεν ανατυπώνει αυτές τους τόμους της ιστορίας. Δεν πρόκειται να το κάνει ποτέ, και να είχε τα λεφτά που δεν τα έχει, που σημαίνει ότι πρέπει να γίνει από εμάς, από ιδιωτική πρωτοβουλία. Αλλιώς δεν θα μείνουν εκεί πέρα και σε κάποια φάση θα χαθούν και σαν αρχείο. Η όποια μελλοντική στρατηγική του ποντιακού ελληνισμού και των άλλων θυμάτων της γενοκτονικής πολιτικής των Οθωμανών και των Κεμαλιστών, και τελειώνω κύριε Πρόεδρε, πρέπει να αποτινάξει το σύνδρομο του κρατισμού στις δραστηριότητες. Βρισκόμαστε ένα βήμα πριν τα 100 χρόνια των γενοκτονικών σφαγών.
θα αποτύχουν οι όποιες προσπάθειες ανάδειξης του γεγονότος αυτού ως διεθνούς προβλήματος, εάν αυτές συναρτηθούν με το ελληνικό κράτος. Εάν αυτά που έχουν υπόψη οι κρατούντες σήμερα γίνουν πράξη, οι εκδηλώσεις του 2015 πιθανόν να θεωρούνται και ποινικά κολάσιμες. Διότι κάποιοι εκεί οδηγούν τα πράγματα. Καταθέτω λοιπόν 5 προϋποθέσεις για αποτελεσματική δράση. Η πρώτη είναι αυτή που αναφέρθηκα προηγουμένως και στο δικό μου το παράδειγμα, το θέμα της αξιοπιστίας. Πρέπει η έρευνα να είναι αξιόπιστη και πρέπει σε αυτό, και αναγνωρίζω βέβαια ότι έχει γίνει εξαιρετική δουλειά, αλλά πρέπει να βγούμε έξω από το καβούκι μας, να βγούμε στη διεθνή κοινότητα και να παραδειγματιστούμε από το παράδειγμα της επιστήμης, της έρευνας των Εβραίων και των Αρμενίων και να πούμε και σε πάρα πολλά άλλα αρχεία, όχι μόνο τα δικά μας κλπ. Υπάρχουν πάρα πολλά αρχεία, γερμανικά, αυστριακά, αμερικάνικα, ανεξερεύνητα, αποθηκευμένα στα αμερικανικά αρχεία, τα οποία, πιστέψτε με, είναι προσβάσιμα με τη μεγαλύτερη ευκολία του κόσμου. Με τη μεγαλύτερη ευκολία του κόσμου. Η διεθνής επιστημονική κοινότητα έχει αποδειχθεί το γεγονός του ολοκαυτώματος και της αρμενικής γενοκτονίας λόγω ακριβώς αυτής της αξιοπιστίας. Έχουν γίνει βήματα και στην περίπτωση του ποντιακού ελληνισμού, λιγότερα από πλευράς των Ασσυρίων, βέβαια και τα μεγέθη, οι Ασσύριοι δυστυχώς, όπως μας λέχθηκε, δεν έχουν καν πατρίδα. Και πρόσφατα, σήμερα διάβαζα ότι ο Ερντογάν λέει, επιτρέπει σε Ασσύριους να επανέλθουν, λέει, στην Τουρκία, και διάβαζα ότι ανοικοδομούν ένα συγκεκριμένο χωριό. Το είδα έτσι σαν πληροφοριακή. Όσο περισσότερα, όσο το καλύτερο. Κάτι γίνεται, ναι, κάτι γίνεται. Η δεύτερη προϋπόθεση αφορά στο ζήτημα του, συναφής με αυτό, στο ζήτημα του, είπαμε, αξιοπιστία του επαγγελματισμού. Εδώ χρειαζόμαστε άτομα με δεξιότητες στις δημόσιες σχέσεις, στο μάρκετινγκ, στη διαφήμιση, ικανά να τοποθετήσουν την επιστημονική έρευνα στην αγορά των ιδεών, των δημοσίων σχέσεων και του μάρκετινγκ. Πρέπει αυτά που λέμε να μην τα κατανοούμε μόνο εμείς και ένα μικρό περιβάλλον, να τα κατανοούν και άλλοι. Και αυτό χρειαζόμαστε την σύγχρονη μεθοδολογία της προπαγάνδας. Πολλοί αρνούνται να το πούνε τέτοιο, αλλά αυτό είναι. Τι είναι τη marketing, διαφήμιση, προπαγάνδα είναι. Έχω ένα παράδειγμα ένα παράδειγμα αυτού που θέλω να πω, το οποίο το έχω καταρτήσει και σε μια τουλάχιστον άλλη σύναξη όταν ήμουν προσκεκλημένος, και είναι η εξής. Λέω ότι χρειαζόμαστε, κατά την άποψή μου, δηλαδή ένας πολύ αποτελεσματικός τρόπος και όχι με μεγάλο κόστος. Είναι ο εξής. Χρειαζόμαστε, κατά την άποψή μου, την έκδοση μιας πολυτελούς έκδοσης, ενός χάρτη Atlantic της Μικράς Ασίας, που να αναδεικνύει και να τεκμηριώνει τη χριστιανικότητα του χώρου, που ήταν για περισσότερα από 1500 χρόνια η μήτρα του χριστιανισμού. Από ένα τέτοιο χάρτη Άτλαντα θα προκύψει αδιέστατο γεγονός ότι 5 τουλάχιστον εκατομμύρια χριστιανοί, αφήνω πίσω τις εθνότητες, χριστιανοί, δηλαδή οι Έλληνες, Ασσύριοι, Αρμενοί κλπ., που υπήρχαν εκεί στις αρχές του 20ου αιώνα, δεν υπάρχουν πια. Και το ερώτημα είναι γιατί δεν υπάρχουν. Πού πήγαν αυτοί οι άνθρωποι. Θα προκύψουν χριστιανικά μνημεία, τοπονύμια. Εγώ εκτιμώ ότι ένας τέτοιος χάρτης, ένας διαδραστικός χάρτης με την τεχνολογία που υπάρχει σήμερα, αξίζει όσο 1000 βιβλία για την Μικρά Ασία και τον ιστορικό αυτό χώρο. Και αυτό μπορεί να γίνει, νομίζω, πολύ εύκολα. Οι χάρτες υπάρχουν, τα τοπονύμια υπάρχουν, η τεχνογνωσία υπάρχει και δεν νομίζω ότι κοστίζει πάρα πολλά λεφτά.
ούτε 5.000 ευρώ κατά τη γνώμη μου, αλλά μπορεί, δεν καταλαβαίνω. Το λέω, ο κ. Λιγερός μπορεί να μας δώσει μια κάποια άλλη έτσι, εκτίμηση. Η τρίτη σκέψη μου είναι της οργάνωσης και των πόρων. Χωρίς χρήματα και οργάνωση δεν μπορεί να προκύψει κανένα αξιόλογο αποτέλεσμα, αν μου επιτρέπετε, μόνο πανηγύρια και μνημόσυνα. Αν επιδιώκουμε θετικές δράσεις και αποτελέσματα, χρειαζόμαστε αποτελεσματική οργανωτική δομή. Και εδώ πέρα κάνω και μια άλλη εισήγηση. Εισηγούμε να ιδρυθεί ένα trust που να βασίζεται σε κάποια δωρεά ή κληροδότημα, ώστε να υπάρχει συνεχής οικονομική αυτονομία, επαόριστη. Η κρατική χορηγία, όποια και να είναι αυτή, μόνο προβλήματα δημιουργούν. Μόνο προβλήματα. Μεταξύ άλλων, το Ίδρυμα αυτό θα χρηματοδοτεί νέες έρευνες και θα δημιουργήσει και ένα κεντρικό φορέα πληροφόρησης. Ένα international clearing house. Να έρχονται μέσα τα πράγματα και μετά να φεύγουν. Διότι ξέρετε, είναι η ενημέρωση και η πληροφόρηση που είναι τα όπλα και τα εργαλεία σήμερα. Τελειώνω σε ένα λεπτό. Το άλλο συναφές με όλα αυτά είναι το θέμα της τεχνολογίας. Και εδώ πέρα δεν υπάρχει οροφή. Ζούμε στην εποχή του διαδικτύου. Και αυτό τα λέει όλα. Αν και ξέρετε, επειδή έχει συνειδητοποιηθεί η δύναμη του διαδικτύου, όσοι παρακολουθούν τα πράγματα, πρέπει να γνωρίζετε ότι είναι υπό εξέλιξη μια μεγάλη προσπάθεια οδηγέτησης και ελέγχου του διαδικτύου, αυτή τη στιγμή που μιλάμε. Τουλάχιστον σε αυτό το σημείο δεν έχουμε ανάγκη από κανένα. Έχουμε όλες τις δυνατότητες, υπάρχει απεριόριστη φαντασία και πιστεύω ότι εδώ μπορούμε να επιτελέσουμε θαύματα και από αυτού μπορεί να μας βοηθήσουν άτομα όπως ο Νίκος ο Λιγερός που βρίσκεται μαζί μας σήμερα, αλλά και πολλοί άλλοι, διότι ξέρετε το διαδίκτυο ενισχύει τη δύναμη των ανθρώπων και πρέπει να το εκμεταλλευτούμε. Και το τελευταίο το βάζω κάτω από τον τίτλο του lobbying, του διεθνούς lobbying. Πρέπει αυτές οι προσπάθειες να είναι πολυεπίπεδες, πολυδιάστατες, πολύμορφες και ίσως θα πρέπει να γίνει και μια επιμέρους ημερίδα επ' αυτού του ζητήματος. Δηλαδή πώς μπορούμε να δραστηριοποιηθούμε, δηλαδή να αυξήσουμε την αποτελεσματικότητά μας στα κέντρα εξουσίας. Και πιστεύω ότι αθρηστικά αυτές οι εισηγήσεις μπορούν να μας φέρουν σε κάποιο αποτέλεσμα. Ξέρετε, η άλλη πλευρά του lobbying, δηλαδή να προωθήσει τις δικές του θέσεις, είναι να στοχεύει στις συνεχές του εχθρού. Να διαπιστώνεις τι κάνει ο αντίπαλος σου και να προσπαθείς να τον υπονομεύσεις. Έχει δύο διαστάσεις το lobbying. Αυτό που τρέχεις και αυτό που προσπαθείς να προλάβεις τους άλλους να μην κάνουν αυτά που θέλουν. Και επ' αυτού εισηγούμε και ένα τελευταίο, το οποίο είναι το εξής. Έρχονται τα 100 χρόνια. Ήδη από τα λίγα, εγώ δεν γνωρίζω τουρκικά παρελθόντος, διαβάζω όμως ότι βρίσκω μπροστά μου και είναι προφανές ότι επικρατεί μεγάλη αγωνία και ταραχή στην τουρκική κυβέρνηση τι θα γίνει το 2015 και κυρίως τι θα γίνει το 2015 στην Αμερική και τι θα γίνει στην Ουάσιγκτον. Λοιπόν, υπάρχουν οργανώσεις που είναι δραστηριοποιημένες στην Ουάσιγκτον, αλλά εγώ θα εσύστηνα να υπάρξει κάποια παρουσία Ποντίων, Αρμενίων και Ασσυρίων στην Ουάσιγκτον, φυσική παρουσία. Είτε με το να ενοικιαστεί κάποιο γραφείο ή για να περιορίσουμε τα κόστη, να πάμε στις οργανώσεις που υπάρχουν εκεί πέρα, ένας, 2-3 maximum, εξαρτάται από τα λεφτά, από τώρα να πάνε κάτω και να αρχίσουν να τρέχουν και να βοηθούν. Αυτό σημαίνει ότι πρέπει να έχουν κάποια σημαντική υποστήριξη για να επανέλθω σε αυτό που έλεγα προηγουμένως και τελειώνω, οργανωτική δομή και πόροι. Πρέπει να δούμε πόρους. Η καιρή δεν είναι καλή, αλλά δεν γίνεται δουλειά
χωρίς να έχουμε πόρους. Δηλαδή το πρόβλημα με την τουρκική προπαγάνδα, σε τελική ανάλυση, θα τελειώσω με ένα ακόμα παράδειγμα, σε τελική ανάλυση, είναι ότι διαθέτουν αστήρευτους πόρους. Το τελευταίο παράδειγμα που θέλω να πω, πάλι προσωπικό, ήμουνα σε ένα συνέδριο με ένα πολύ επιφανή Εβραίο επιστήμονα των διεθνών σχέσεων, τον οποίο επί χρόνια πείραζα και ενοχλούσα για την φιλοτουρκική του στάση. Και με όλα αυτά που γίνονται τώρα, συνεχώς όπου τον έβρισκα, του έστελα μηνύματα κλπ. Και του έλεγα: κοιτάξτε, σας κάνουν αυτό και αυτό σας κάνουν τούτο. Και εσύ του λέω: τρέχεις από πίσω και γράφεις και κάνεις. Το έλεος του λέω: δεν έχεις αξιοπρέπεια. Του τα έλεγα όλα συνέχεια. Τέλος πάντων, μια μέρα τον βρήκα είμαστε σε ένα πάνελ και υφίστατο αυτός μεγάλη επίθεση από κάτω. Και εγώ για τις πολιτικές του Ισραήλ. Και εγώ δίπλα του τον υποστήριζα λίγο. Του έλεγα: απάντησε έτσι ή αυτός κλπ. Δηλαδή ενίσχυσα λίγο τη θέση μου. Αλλά είχα κάτι υπόψη μου, υστερό μου. Άμα σε κάποια φάση που εισχάρτησα, του λέω: Εφραίμ, του λέω, δεν μου έχεις απαντήσει γιατί διακατέχεσαι από αυτή την τουρκολαγνία. Και σε κάποια φάση το ξέχασα και μιλούσαμε και με σπρώχνει και μου είπε το εξής εκπληκτικό. Θα το πω στα αγγλικά και θα το μεταφράσω και λίγο. Μάριος μου λέει, you really want to know? Βεβαίως του λέω. Έχει 5 χρόνια που σε... They pay good money, Μάριος. They pay good money, Μάριος. Του λέω, τώρα εξηγηθήκαμε. Λοιπόν, χρειαζόμαστε λεφτά και πόρους και νομίζω με την ιστορικότητά μας ως λαοί, γιατί είμαστε ιστορικοί λαοί εμείς, και αυτό δεν το λέω για να απαξιώσω κάποιους άλλους λαούς, αλλά είμαστε historic people. Και δεν μπορεί να είμαστε μειονότητες και παρακατιανοί στις πατρίδες μας. Ευχαριστώ πάρα πολύ.